Δέσποινα πρόσδεξε τα στέσεις των δούλων σου και λύτρωσε ημάς από πάσης ανάγκης και θλίψεως. Αυτή την εβδομάδα, αγαπητοί μου, η Αγία μας Εκκλησία μας αξιώνει να εορτάσουμε ακόμη μία συγκέντρωση αγιοπνευματικών πατέρων, οι οποίοι σηκωθήκαν από τα πέρατα του κόσμου και φτάσαν ως την Χαλκιδόνα της Μικράς Ασίας, όπου και επρόκειτο εκεί να συνεδριάσουν υπόθεση μεγάλη και σοβαρή για τη σωτηρία της Εκκλησίας, την πνευματική των ψυχών των Ορθοδόξων Χριστιανών. Πατέρες οι οποίοι δεν υπολόγισαν το κόστος, τον κόπο, τον κίνδυνο, τις απειλές, το ενδεχόμενο να μην γυρίσουν ξανά πίσω στις πατρίδες τους, διότι τα ταξίδια τότε δεν ήταν όπως είναι σήμερα. Είχαν πολλά προβλήματα και οικονομικά, αλλά και πρακτικά. Πειρατές, κλέφτες, αδυναμία της αυτοκρατορίας στην εποχή εκείνη να μπορέσει να φυλάει όλους τους χώρους, πράγμα σχεδόν αδύνατο. Εδώ είναι αδύνατο στις ημέρες μας, που υπάρχει τεράστια δυνατότητα φύλαξης, πόσο μάλλον τότε. Έπαιρναν ευλογημένες αποφάσεις και έχοντας τη μέριμνα, την αγωνία, τη φροντίδα, την σπουδή για την πνευματική κατάρτιση και φύλαξη της μοναδικής αυτής παρακαταθήκης της αποστολικής πίστης, τα έδιναν όλα μόνο και μόνο για να υπερασπιστούν την αλήθεια και να μην αφήσουν τα λογικά πρόβατα της πίμνης του Κυρίου μας να τα κατασπαράξουν λύκοι βαρύς. Άνθρωποι ασύμβουλοι, οι οποίοι τον εαυτό τους πολεμούν και στην προσπάθειά τους να νικήσουν τον κακό τους εαυτό, καταστρέφουν κι άλλους και μη θέλοντας η Εκκλησία να θρηνεί κι άλλα αθώα θύματα, βάζει τους πατέρες της να σηκωθούν και να ταξιδέψουν χιλιόμετρα με πολλά προβλήματα, με κόστος ίσως ακόμα και την ίδια τους τη ζωή, για την αγάπη του Χριστού και της Εκκλησίας, όπου είναι ό,τι ομορφότερο μπορεί λογικός άνθρωπος να γνωρίσει, να καλλιεργήσει στη ζωή του και να αξιωθεί, να το βλέπει να καρποφορεί, ακόμη και αν χρειαστεί να θυσιάσει για αυτή την αγάπη την επίγεια παρουσία του. Ήτανε το 451, όταν οι 630 πατέρες συγκεντρώθηκαν, όπως είπαμε, στην Χαλκιδόνα της Μικράς Ασίας, επί Μαρκιανού και Πουλχερίας των βασιλέων, οι οποίοι και την συγκρότησαν, κυρίως η βασίλισσα Πουλχερία, της οποίας η προσφορά στην Εκκλησία είναι τεράστια. Χάριν αυτής συγκροτήθηκε η σύνοδος αυτή, η οποία θα υπερασπιζόταν την αλήθεια. Να λοιπόν μια γυναίκα ευσεβής βρίσκεται στον θρόνο της βασιλεύουσας, με σύνεση ανδρική, με ωριμότητα αγιοπνευματική, θέλει να βάλει τέλος στις ταραχές ενός εμφυλίου που ακόμα έχει ξεσπάσει. Ευτύχης και Σέβυρος, οι αρχηγοί των αιρέσεων, τους αρέσει να τυραννάνε την Εκκλησία, δεν έβαλαν μυαλό από τους προηγούμενους, Άριο, Μακεδόνιο και Νεστόριο, και συνεχίζουν να κάνουν πράξη το σχέδιο του διαβόλου, το οποίο δεν είναι άλλο από το να καταποντήσουν την Εκκλησία και να ξαναγυρίσουν την ανθρωπότητα στην ειδωλολατρία, ακυρώνοντας από την ζωή των πιστών
τη σταυρική θυσία του Κυρίου μας και γενικότερα της παρουσίας Του και προσφοράς Του στην σωτηρία του ανθρωπίνου γένους, της μοναδικής και αληθινής προσφορά αγάπης προς την ανθρωπότητα. Τι έλεγαν λοιπόν αυτοί οι δύο οι πλάνοι? Ότι ο Χριστός είχε μία φύση και μία ενέργεια. Δεν ήταν διπλός, ταυτόχρονα και Θεός και άνθρωπος. Όχι φυσικά ότι δεν θα μπορούσε, αλλά γιατί εκείνος δεν τους βόλευε. Έπρεπε να σπάσουν αυτή την ενότητα για να ζήσουν την αμαρτία τους, να πληγώσουν, να τραυματίσουν και να σκοτώσουν την Εκκλησία. Γιατί ο έλεγχος της συνείδησής τους ήταν μεγάλος. Δεν είναι μόνο η σωματική αμαρτία, αγαπητοί μου, που βασανίζει τον άνθρωπο. Είναι και η ψυχική αμαρτία, η οποία κάνει τον άνθρωπο εχθρό του Θεού, εχθρό της κοινωνίας, εχθρό του ιδίου του εαυτού. Έχει πόλεμο μέσα του και πρέπει να τον μεταφέρει και μέσα στην Εκκλησία, μην αφήνοντας την Εκκλησία να προοδεύσει, μη θέλοντας να βλέπουν την ησυχία των πιστών μελών της Εκκλησίας να αποδίδει πνευματικούς καρπούς. Και έτσι οι νικημένοι από ψυχικά και σαρκικά πάθη βάζουν την Εκκλησία φωτιά από όλα τα σημεία. Και όπως είπαμε και άλλη φορά, είναι η χειρότερη εχθρή της Εκκλησίας. Οι κακοί μοναχοί, οι κακοί πρεσβύτεροι, οι κακοί επίσκοποι, οι κακοί πατριάρχες, που είναι οι χειρότεροι βασανιστές. Έτσι λοιπόν με την άρνηση αυτή ο άνθρωπος δεν σώζεται, κολλάζεται και γίνεται ξανά υποτακτικός ανθρώπων οι οποίοι έχουν γίνει υπόγεια της αμαρτίας και των δαιμόνων. Ούτε η θεϊκή φύση από μόνη της μπορεί να σώσει τον άνθρωπο, αφού δεν μπορεί να βιαστεί ο άνθρωπος, ούτε η ανθρώπινος φύση πάλι μπορεί να σωθεί από μόνη της. Ό,τι και να κάνει, αφού θα βρίσκεται κάτω από τα δεσμά του φυσικού νόμου. Και σωτηρία λέγεται η δυνατότητα του ανθρώπου να ζήσει αθάνατος και σωματικά και πνευματικά. Σωματικά με την νίκη επί του κακού, ψυχικά φυσικά ενωμένος με τον Θεό. Ένας Θεός μόνον με τη φυσική του ιδιότητα τη θεϊκή και τον κόσμο. Μόνο με την ανθρώπινη τον οδηγεί στον εγωισμό. Πού είναι λοιπόν η σωτηρία του ανθρώπου? Ο άνθρωπος για να μπορέσει να σωθεί, αν δεν νικήσει το εγώ του, δεν μπορεί να πλουτίσει. Γιατί μέσα από την προσφορά μπορεί να συνεχίσει να είναι στο άπειρο μέλλον μονίμως πλούσιος. Γιατί εκείνα τα οποία έχει δώσει ο Θεός στον καθένα δεν είναι μόνο άγνωστα ως προς την ύπαρξη, ως προς την δύναμη, αλλά και στην ποσότητα και στην ποιότητα. Ο άνθρωπος από μόνος του, ακόμη και άμα ζούσε στον παράδεισο, θα πέθαινε. Κάποια στιγμή. Είχε ημερομηνία λήξης. Εκείνος λοιπόν που ήθελε να τον κάνει αληθινά θάνατο, ήταν μόνο εκείνος ο οποίος το δημιούργησε και θα τον οδηγούσε στην αθανασία μέσα στον παράδεισο. Από έναν δρόμο ασφαλή, σίγουρο, γεμάτο πλήρη γνώση και μόρφωση. Σπουδάζεται λοιπόν αυτό. Και δεν σπουδάζεται στα πανεπιστήμια της Δύσης και της Ανατολής. Γιατί αυτά τα πανεπιστήμια μόνο θεωρία διδάσκουν. Θα το δούμε όμως αυτό λίγο παρακάτω. Έτσι λοιπόν οι πατέρες της Εκκλησίας μας συγκεντρώθηκαν εκεί στη Χαλκιδόνα για να αποδείξουν εν πολλοίς αυτά τα οποία εμείς λέμε με λίγα λόγια. Όπως άνθρωπος δεν μπορεί να είναι μόνο η σάρκα του ανθρώπου, ούτε μόνο η ψυχή, αλλά και τα δύο μαζί, όπου παρουσιάζουν τούτο το πλάσμα ως μοναδικό στον ουρανό και στη γη, γιατί έχει ενωμένες τις δύο φύσεις, έτσι και η παρουσία του Κυρίου στη ζωή των ανθρώπων δεν μπορεί να είναι μονοσύστατη.
λοιπόν ο Κύριος μας να καταργήσει τη μία φύση του ανθρώπου, καταδικάζοντας δηλαδή το αμαρτωλό σώμα, το οποίο έχει τη δυνατότητα να καθαριστεί, μπορεί να φωτιστεί, μπορεί να θεωθεί, γιατί βγήκε από τα χέρια του Θεού, και αυτό γίνεται με την συμμετοχή στη ζωή του Κυρίου μας, και πρακτικά και θεωρητικά. Αντιλαμβάνεται λοιπόν κανείς ότι ο Κύριος μας ήρθε να σώσει όλον τον άνθρωπο. Παρατηρώντας μέσα στο Ευαγγέλιο, θα δούμε ότι ο Κύριος μας θεραπεύει και τις σωματικές ασθένειες και τις πνευματικές. Θέλει να θεραπεύσει κάθε αδυναμία της σάρκας, αλλά και πολλές φορές προτρέπει τους ανθρώπους που έχουν τα προβλήματα να πιστεύουν, να προσέχουν από τις αμαρτίες και να συγχωρούν και να συγχωρεί τις αμαρτίες των ανθρώπων που είναι η φυσική αιτία της πνευματικής και σωματικής καταστροφής του ανθρώπου. Έτσι λοιπόν, αγαπητοί μου, βλέπουμε πως η σωτηρία του ανθρώπου δεν είναι απλά μεγάλο πράγμα, αλλά είναι μία επιστήμη, την οποία δεν μπορεί να την διδάξει κανένας δάσκαλος στα θρανία του δημοτικού, του γυμνασίου, του λυκείου, του πανεπιστημίου. Όσα μεταπτυχιακά και αν έχει, όσα διδακτορικά, όποια έδρα και αν κατέχει, όποιον τίτλο και αν θέλει να έχει. Ο άνθρωπος σώζεται μέσα από μια πολύ σκληρή προσπάθεια, καθημερινή, όχι από ώρα σε ώρα, από λεπτό σε λεπτό, από δευτερόλεπτο σε δευτερόλεπτο. Γιατί κάθε στιγμή είναι μία αιωνιότητα. Και αυτό θα μπορέσει κανείς να το καταλάβει μόνο εάν καταφέρει να ελκύσει, να τραβήξει επάνω το έλεος του Θεού, το οποίο θα τον αξιώσει να δει όλα τα σκοτεινά εκείνα σημεία της φύσης του ανθρώπου και της πνευματικής και της σωματικής, για να μπορέσει ο άνθρωπος να ξεκινήσει τον δρόμο της επιστροφής στην αγκαλιά του Θεού, φεύγοντας από τη μακρινή χώρα της αμαρτίας, στην οποία βρίσκονται οι δαίμονες, μαζί με τον αρχηγό τους, τον Εωσφόρο. Φαίνεται μάλλον πως και ο Σέβυρος και ο Ευτύχης ήταν πραγματικά δυστυχισμένοι, γιατί δεν μάθαιναν τίποτα απολύτως από την ζωή των προηγουμένων αιρετικών. Δεν είδαν, ξέχασαν, ήθελαν να μην θυμούνται πως η Εκκλησία έβαλε στο περιθώριο τις δοξασίες εκείνες τις οποίες ο Κύριος μας ούτε τις είπε, ούτε τις έζησε. Και εδώ, αγαπητοί μου, σε αυτό το σημείο είναι καλό να έχουμε υπόψη μας κάτι πολύ σοβαρό. Είναι σίγουρο ότι ο Κύριος μας, από την ημέρα της βάπτισής του και μετά, και μέχρι το τετέλεσθε, από το χαίρετε των μυροφόρων μέχρι και την τελευταία στιγμή τον οποία ευλόγησε τους Αποστόλους του, όταν αναλήφθηκε στους ουρανούς, δεν είπε μόνο όσα έχουν καταγραφεί. Και είναι λογικό. Ο Ιωάννης ο Θεολόγος μας λέει πως όσα έχουν υποθεί από το στόμα του Κυρίου μας και όσα θαύματα έχουν καταγραφεί είναι τόσα όσα χρειάζεται ο άνθρωπος για να πιστέψει ότι ο Χριστός είναι ο Υιός του Θεού του Ζώντος, ο οποίος έρχεται στον κόσμο με σάρκα για να σώσει τους ανθρώπους από την αμαρτία και τη σωματική και την πνευματική. Είπε κι άλλα πολλά στις προσωπικές του στιγμές με τους Αποστόλους, και τους φανερούς και τους κρυφούς, και σε άλλους διαλόγους που έκανε με απλούς πολίτες. Δεν είναι λοιπόν δυνατόν, και αυτό η Εκκλησία μας το δέχεται. Εκείνο το οποίο δεν δέχεται και δεν μπορεί να καταλάβει είναι το εξής. Πώς είναι δυνατόν να είπε πράγματα αντίθετα από αυτά τα οποία γνωρίζουμε? Πώς είναι δηλαδή δυνατόν να χωρίσει την ανθρωπότητα σε δύο παρατάξεις, σε εκείνους που καταλαβαίνουν και σε εκείνους που δεν καταλαβαίνουν? Σε εκείνους που δεν καταλαβαίνουν
και τους έχει πει όσα έχουν καταγραφεί στα 4 Ευαγγέλια και κράτησε κρυφή τη διδασκαλία εκείνων που το μυαλό τους έκοβε ξηράφη και από τις δύο πλευρές και από τη Λαβία ακόμα. Προφανώς δεν μιλάμε για τον Χριστό του Κυρίου. Δεν μιλάμε για τον Υιόν της Μαριάμ από την Ναζαρέτ της Γαλιλαίας. Μάλλον θα μιλάμε περί κάποιου άλλου προσώπου. Ο Κύριος μας μίλησε με παραβολές στους απλούς ανθρώπους, γιατί ήταν καταδηλητηριασμένοι από τη φαρισαϊκή διδασκαλία. Και μίλησε με ευθύτητα, όπως αναφέρεται στην ερμηνεία της Ευαγγελικής περικοπής του Σπορέα, στους μαθητές του. Κρυφό λοιπόν δεν θα μπορούσε να πει κάτι ο Υιός του Φωτός, επειδή ήταν φως. Δεν είναι διάβολος, δεν είναι μασόνος, δεν είναι σιωνιστής, όπου κάτω από την επιφάνεια της γης να δημιουργεί υπόγεια και εκεί μέσα να διδάσκει τη σκοτεινή του διδασκαλία ή την κρυφή διδασκαλία. Την ίδια στιγμή την οποία ο Κύριος μας τα αποκάλυψε όλα, σε όλα του τα πλάσματα. Τα έδωσε απλόχερα το καθένα ανάλογα με τις δυνάμεις που είχε. Και στην αδύνατη, στην παρούσα φάση εκείνου του χρόνου, ο Κύριος μας έδωσε στον Αδάμ όσα μπορούσε να είχε. Και τον απαγόρευσε από τον καρπό της γνώσης του καλού και του κακού, γιατί δεν ήταν έτοιμος ακόμα. Ακόμα. Το γεγονός ότι δεν θα ήταν απαγορευμένος στο πέρασμα της αιωνιότητος φαίνεται στην κατασκευή του ανθρώπου. Τόσο απλό. Πόσα πανεπιστήμια, σε ποιους γαλαξίες πρέπει να πάει κάποιος για να σπουδάσει για να το καταλάβει τούτο. Το κάθε πράγμα λοιπόν είναι στον καιρό του. Και αλλού ο Κύριος που είπε ότι είχε πολλά ακόμα να τους πει, αλλά οι πλάτες οι αδύνατες ακόμα των Ιουδαίων δεν τις βαστούσανε, δεν το είπε γιατί ήθελε να κρύψει τη διδασκαλία και να πει κάτι άλλο, αλλά γιατί δεν ήταν έτοιμοι. Άλλο πράγμα δεν είσαι έτοιμος και άλλο σου κρύβω κάτι το οποίο δεν θέλω να το μάθεις. Έχει τεράστια διαφορά. Εκείνοι οι οποίοι δεν θέλουν ο κόσμος να γνωρίζει την αλήθεια είναι οι σκοτεινοί άνθρωποι, οι οποίοι έχουν επάνω τους όπλα, προσκυνούν το χρήμα, έχουν φουσκωτούς γύρω τους, φορούν κάμερες επάνω τους, έχουν κάμερες στα υπόγειά τους και τρώνε τα εκατομμύρια εκείνα τα οποία μπορούν να ταΐσουν και να ποτίσουν ανθρώπους. Και τα κάνουν όλα αυτά γιατί είναι σκοτεινοί. Οι σκοτεινοί άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να κάψουν την ιστορία, θέλουν η αλήθεια ποτέ να μην φανερωθεί, είναι εκείνοι οι οποίοι θέλουν να μας πούν ότι ο κόσμος έγινε σήμερα. Ότι αυτές δεν υπήρχε. Ότι αναφέρεται στο οποιοδήποτε βιβλίο, το οποίο δεν είναι της συμφωνίας μας και της αποδοχής μας, είναι από άλλο πλανήτη. Είναι από δαίμονες, μαύρους. Αν είναι δυνατόν. Ποιος λογικός μπορεί αυτό που καταπιεί. Η Ορθόδοξος λοιπόν αγαπητή μου διδασκαλία είναι φανερό ότι έχει την ίδια πορεία και για εγγάμους και για αγάμους. Και για φτωχούς και για πλουσίους. Και για ιερείς και για λαϊκούς. Η διαφορά είναι ότι εάν υπάρχουν κάποιοι πολύ ξεχωριστοί, περιμένουν τους αδυνάτους να φτάσουν μέχρι ένα σημείο για να προχωρήσουν από αγάπη, ταπεινώνονται, περιμένουν καρτερικά, ή αν δεν γνωρίζουν, σπουδάζουν. Όπως και για να μπουν στη βασιλεία των ουρανών όλοι εκείνοι οι οποίοι μαρτύρησαν υπέρ της αγάπης του Χριστού και της Εκκλησίας, περιμένουν και τους αδελφούς τους. Υπάρχουν λοιπόν τρανές αποδείξεις ότι ο Χριστός δεν είπε άλλα στις προσωπικές του στιγμές και άλλα στη δημόσια διδασκαλία. Πώς θα ρίξεις λοιπόν στα μαθήματα ενός παιδιού Τετάρτης Δημοτικού μαθήματα της Δευτέρας Γυμνασίου? Θα καταρρεύσει. Ή μήπως εκείνα τα οποία είπε στους Αποστόλους οι ανάξιοι πτυχιούχοι των πανεπιστημίων Δύσης και Ανατολής είναι έτοιμοι να τα ακούσουν και να τα καταλάβουν? Έχουν διαστρέψει την φανερή διδασκαλία του Κυρίου μας.
που μας την έδωσε για να πιστέψουμε ότι ο Χριστός είναι ο Υιός του Θεού του Ζώντος. Τα πνευματικότερα πώς τα καταλάβαιναν. Εδώ η Παναγία μας δεν μίλησε και συμφωνήσανε και με τους παπικούς και με τους προτεστάντες στις θεωρίες τους περί της Παναγίας. Φαντάζεστε να μιλούσε η Παναγία και να έλεγε τι ένιωσε μέσα της. Ποιος ξέρει τι δαιμονολογίες θα μας λέγανε. Ποιος ξέρει. Αγαπητοί μου. Δεν βάζει ο νους του ανθρώπου το μέγεθος της βλασφημίας. Έχω μάλιστα την εντύπωση είναι αυτή, ότι έτσι και μιλούσε η Παναγία, ούτε ο Ιωσφόρος θα μπορούσε να σκεφτεί τις βλασφημίες τις οποίες θα έβγαζαν από τα στόματά τους άνθρωποι σαν τον Εστόριο, ο οποίος είπε ότι η Παναγία δεν είναι Θεοτόκος, αλλά Χριστοτόκος. Ότι δεν γέννησε δηλαδή Θεό, αλλά γέννησε έναν απλό άνθρωπο. Ευτυχώς που δεν μιλήσανε. Δεν θα υπήρχε σήμερα εκκλησία, έτσι και μιλούσαν. Ευτυχώς που συμφωνήσανε με το Πνεύμα το Άγιο. Και τους ευχαριστούμε μέσα από τα βάθη της καρδιάς μας, που μας προφυλάξανε. Είχαν την γνώση και τον φωτισμό. Ανήκουμε λοιπόν στη μοίρα των ευτυχισμένων. Είμαστε καλότυχοι. Δεν κάναμε σαν εκείνους οι οποίοι ανοίξαν τα στόματά τους και επί 5 αιώνες βασανίζαν την Εκκλησία, όπως ο Οριγένης. Άνθρωποι στην καθημερινότητά τους, χαμένοι στα προβλήματά τους, αγωνιζόνται να διορθώσουν τα λάθη τους. Που και να ακούγανε απίστευτα πράγματα τα οποία θα ζαλίζαν τον νου του ανθρώπου, μπορεί και να τον καταστρέφανε. Είναι τρομερό, αγαπητοί μου. Αρχή και τέλος δεν έχει ο παραλογισμός εκείνων οι οποίοι θέλουν να μας βγάλουν τον Κύριό μας ως διχασμένη προσωπικότητα, ως διπρόσωπο, ως πολύγλωσσο, ότι δηλαδή αναλόγως με την κάθε περίσταση μιλάει εκεί που υπάρχει ανάγκη, ότι αλλάζει τις έννοιες, μα δεν είναι κοινός άνθρωπος. Δεν έχει σπορά άνδρος όπως έχουμε όλοι εμείς. Δεν είναι ιός επιθυμίας. Δεν είναι ιός αίματος. Δεν είναι ιός ατυχήματος όπως είναι οι πτυχιούχοι πανεπιστημιακοί και ακαδημαϊκοί της εποχής μας που ξέρουν 5-10 γλώσσες και δεν ξέρω πόσες άλλες επιστήμες έχουν σπουδάσει και κατέχουν μητροπολιτικούς θρόνους, αρχιεπισκοπικούς, πατριαρχικούς και οτιδήποτε άλλο των εκκλησιαστικών αξιωμάτων. Αλλήμον. Δεν υπήρχε σωτηρία ψυχής. Όπως δεν υπάρχει και σωτηρία ψυχής από όλους αυτούς, οι οποίοι αντί για να διορθώσουν εκείνους οι οποίοι κάνουν λάθη, συμφωνούν μαζί τους και παντρεύουν τα πνευματικά τους παιδιά με τους αβάπτιστους και τους αφώτιστους. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι, και αν σκεφτούμε μάλιστα, εκεί στον Ιορδάνη ποταμό και στο Θαγόριον Όρος, ο ουράνιος πατέρας έδωσε εντολή να ακούμε τον Υιόν του τον μονογενή. Γιατί αυτόν επέλεξε. Αυτός είναι η ευλογία, η προσφορά της αγάπης του προς την ανθρωπότητα. Ότι δεν τον ακούν ούτε οι παπικοί, ούτε οι Ορθόδοξοι, ούτε καμία άλλη δοξασία. Αντιλαμβάνεται λοιπόν κανείς ότι η σωτηρία της ψυχής του ανθρώπου έχει να κάνει μόνο με την ακολουθία της αποστολικής παράδοσης των Αγίων Πατέρων, οι οποίοι πήρανε τη διδασκαλία από τους Αποστόλους και εκείνη από τον Χριστό. Και πιστέψαν οι Απόστολοι, γιατί είχε μια ζωή απλή. Μια ζωή η οποία μισεί την πολυτέλεια και τον θόρυβο. Και η πολυτέλεια και ο θόρυβος μίσησε την ησυχία και την απλότητα της ζωής, αγαπητή του Κυρίου μας. Από εκεί το καταλάβαμε ότι ήταν από τον Θεό. Επειδή είχε απέναντί του τους βασανιστές του λόγου και της ζωής,
και εκείνοι τον είχαν απέναντί τους. Εκείνον ο οποίος δεν ανέχτηκε, δεν συμβιβάστηκε, δεν πασάρεψε την διδασκαλία. Από εκεί φαίνεται η απόδειξη ότι είναι το παιδί του φωτός. Δηλαδή, όχι του φωτός, του πατέρα των φώτων, για να είμαστε πιο ακριβείς. Διότι είναι ο Υιός εκείνος ο οποίος έχει βγει από τον κόλπο του πατέρα. Είναι δηλαδή όμοιος. Δεν διαφέρει στην ουσία. Απλά είναι γεννητός, αλλά είναι ίδιος. Άνοχος, ατελεύτητος. Από εκείνον ο οποίος δεν έχει αρχή και δεν έχει τέλος. Αυτό μας σώζει. Αυτή είναι η διδασκαλία της Εκκλησίας μας. Γιατί πάνω σε αυτή τη διδασκαλία του ότι τα τρία πρόσωπα είναι ένα, ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα, στηρίχθηκε και η ζωή του Κυρίου μας. Αυτή την ενότητα που έχουν τα τρία αυτά πρόσωπα. Αυτή τη ζωή δίδαξε ο Κύριος. Τη σκέψη, τον λόγο και την ενέργεια. Μέσα του μιλούσε ο Πατέρας και ενεργούσε το πνεύμα του Άγιο. Δεν είχε διάσπαση. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο και η καθαρή καρδιά των μαθητών τον δεχθήκανε. Αλλά οι σημερινοί της εποχής μας δεν έχουν καθαρή καρδιά. Άλλα λένε, άλλα πιστεύουν, άλλα κάνουν και άλλα θέλουν χωρίς υπερβολή. Τεράστια ανθρώπινη μάσα του πληθυσμού μας θα έχει ασπαστεί τον χριστιανισμό αν συνεχίσαμε την παράδοση των Αγίων Αποστόλων και των Πατέρων. Αλλά δυστυχώς ο ανθρώπινος εγωισμός μας την άφησε στο περιθώριο και βγήκαμε να αναζητήσουμε τη σωτηρία της ψυχής μας στην καταστροφή μας, δηλαδή στον εγωισμό μας. Έτσι λοιπόν οι πατέρες μας αποφάσισαν να βάλουν στο περιθώριο αυτού του είδους αγαπητή της διδασκαλίας. Το αποστολικό ανάγνωσμα της ημέρας είναι αφιερωμένο στον Τίτο, στην προστή του επιστολή του Αποστολού Παύλου προς τον μαθητή του. Θα δούμε όχι όλο το αποστολικό κείμενο. Σημαντικά σημεία τα οποία μιλάνε και στην εποχή μας και ελέγχουν την πανεπιστημιακή κοινότητα των θεολόγων. Παιδί μου, λέει Τίτε, πιστός ο λόγος και περί τούτων βούλομαι σε διαβεβαιούστε ότι ο λόγος για τον οποίο σου κάνω αυτή την αναφορά ήρθα να σου διαβεβαιώσω ότι όντως αυτός είναι ο λόγος του Θεού, αυτόν τον οποίο διδάσκεις, γιατί μαθαίνει την πρόοδο του, μαθαίνει την πνευματική του άνοδο και τα κατορθώματα. Ή να φροντίζωση καλών έργων προείσταστε οι υπεπιστευκόντες του Θεού. Έρχομαι λοιπόν να σου διαβεβαιώσω ότι ο λόγος τον οποίο απευθύνεις προς τον πίμνιό σου είναι αυτός, ο σωστός. Το κάνει λοιπόν αυτό διότι είναι ο Απόστολος Παύλος ο οποίος τοποθέτησε τον Απόστολο Τίτο ως κεφαλή Εκκλησίας και έρχεται να στηρίξει τους πιστούς ότι η πνευματική του πρόοδος είναι θαυμάσια για να φροντίζουν κάθε έργο αγαθό, όχι πονηρό, το οποίο έχει καθαρή καρδιά. Δεν έχει μισά έτσι και μισά αλλιώς. Δεν έχει πονηρούς λογισμούς. Αυτό είναι το αγαθό έργο. Να φροντίζονται, λέει, περί καλών έργων όσοι, λέει, βρίσκονται επικεφαλής στην πνευματική καθοδήγηση εκείνων οι οποίοι πιστεύουν στο Θεό. Ταύτα εστί τα καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης.
Ποια? Μόρας δε συζητήσεις και γενεαλογίας και έλης και μάχας νομικάς περίστασο, η σίγαρ ανωθελή και μάταιη. Εδώ, αγαπητοί μου, σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας αναφέρω ιστορικά ένα εκπληκτικό γεγονός. Πριν ακριβώς 97 χρόνια, ο τοποτηρητής του Πατριαρχικού Θρονοδωρόθεως Επίσκοπος Προύσης, τοποτηρητής είναι εκείνος ο οποίος τοποθετείται μέχρι να αναδειχθεί, μέχρι να εκλέξει η Εκκλησία τον επόμενο. Έβγαλε μία επιστολή, μία εγκύκλητο, με την οποία αναγνώρισε όλες τις δοξασίες, τις θεωρίες και τις πρακτικές εκείνων που θέλουν να λέγονται χριστιανοί αδελφές, κανονικές, οι οποίες έχουν την ευλογία του Θεού. Ποιες είναι αμάπτιστοι? Γιατί προφανώς ο συγκεκριμένος επίσκοπος θεωρεί ότι τα βαπτίσματα όλων είναι κανονικά. Ότι δεν υπάρχει μία εκκλησία, αλλά πολλές εκκλησίες. Ότι ο καθένας έχει τη δική του αλήθεια. Αλλά ποιον η αλήθεια είναι η πραγματική? Μήπως τελικά η κάθε αλήθεια είναι ο κάθε εγωισμός του καθενός και βαπτίζεται ως αλήθεια και ως εκκλησία? Μία επιστολή η οποία πυροβολάει στην καρδιά τις Οικουμενικές Συνόδους, οι οποίοι μιλάνε για μία καθολική, δηλαδή Οικουμενική και Αποστολική Εκκλησία. Από τη στιγμή λοιπόν που αναγνωρίζονται και άλλες εκκλησίες, η Ορθοδοξία μπαίνει στο περιθώριο. Αυτή την απόφαση δεν την πήρανε μέχρι σήμερα πίσω. Είναι μία βλαστημία. Καταργεί, αγαπητοί, την σταυρική θυσία του Κυρίου μας. Τη βάζει στο περιθώριο. Και προφανώς αμφισβητεί και την Ανάσταση. Είναι τρομερό, αν καθίσει κανείς και το πλησιάσει. Δεν μας τη μάθαν στα σχολεία, συγγνώμη. Είχαν υποχρέωση, στο γυμνάσιο τουλάχιστον, ή στο Λύκειο, όχι στο πανεπιστήμιο, στην υποχρεωτική εκπαίδευση. Να μας πούνε ότι ο άνθρωπος αυτός, ενώ δεν ήταν πατριάρχης, παρανόμησε, βγάζοντας μία απόφαση, χωρίς να γίνει σύνοδος, χωρίς να υπάρχουν επιστήρια ότι βαπτίστηκαν οι αρχηγοί των εκκλησιών, να τους απεκαλεί αδέλφια. Άρα λοιπόν, όντως, με το γεγονός ότι δεν την καταδικάσανε, δεν την καταδικάσανε, δεν αφόρησαν και δεν έκοψαν το μνημόσυνο του συγκεκριμένου πεθαμένου ανθρώπου, φαίνεται ότι συμφωνούν με αυτόν. Και ασπάζονται τις απόψεις του επί της ουσίας, ανεξάρτητα με το τι διδάσκουν στην Εκκλησία. Η Εκκλησία πρέπει να δεχθεί κάποια στιγμή την διδασκαλία των σύγχρονων δολοφόνων της Ορθοδόξου Πιστέως ως κάτι φυσιολογικό, παίρνοντας την αποδοχή, την απέτηση μάλλον, των ρασοφόρων μορφωμένων κατά κόσμο άνδρων, ότι είναι πατέρες και καθηγητές. Ενώ είναι το ακριβώς αντίθετο από το πατέρες και καθηγητές. Δεν έχουν καμία σχέση με αυτό. Έτσι λοιπόν με την κατάρχηση αυτήν, φαίνεται πως πριν η Εκκλησία παρέδωσε τα όπλα της. Και προσέξτε, την απόφαση αυτή δεν τη βγάζει κάποιος κανονικός πατριάρχης, που από μόνος του δεν έχει το δικαίωμα να το κάνει. Γιατί θα πρέπει να κάνει μια πανορθόδοξο σύνοδο, δηλαδή να είναι μέσα όλες οι εκκλησίες, να έχουν γνώμη όλοι οι Ορθόδοξοι λαοί δια των αντιπροσώπων τους, να γίνει ενημέρωση όλων των λαών αυτών, μέχρι το τελευταίο. Μία δηλαδή υπόθεση η οποία θα έπαιρνε και μία δεκαετία. Σε μία στιγμή. Μία απόφαση. Ένα θέλημα.
έρθουν σήμερα να μας πούν οι αφελείς και οι επιπόλαιοι ότι Χριστός, ο ένας τον οποίο διδάσκει η επίσημη Εκκλησία, Χριστός και εκείνον τον οποίο διδάσκουμε και ασπαζόμαστε εμείς. Όχι λοιπόν, δεν πιστεύουμε στον ίδιο Χριστό, γιατί ο Χριστός έπρεπε να κάνει παρέα με τον Ηρώδη, τον εξουσιαστή της Γαλιλαίας. Έπρεπε να είναι κολλητός του Καϊάφα και του Άννα. Δεν έπρεπε να αφήσει τον εαυτό του εκτεθειμένο να του πούν οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι ότι είναι δαιμονισμένος και αμαρτωλός. Έπρεπε, εάν αγαπούσε τη ζωούλα του, να πει στον Πιλάτο συγγνώμη. Έπρεπε από το πρωί μέχρι το βράδυ να είναι σε μια απόλυτος συμφωνία με τους γραμματείς και τους Φαρισαίους. Ήταν? Όχι. Πώς πιστεύουμε λοιπόν τον ίδιο Χριστό? Πώς είμαστε λοιπόν αδέλφια με κάποιους που τον έχουν κομμένο και ραμμένο στις σαρκικές τους ανάγκες, αδυναμίες και επιθυμίες? Πώς? Δεν έχουμε καμία σχέση με αυτήν την εγκύκλιο η οποία βλαστηνεί τα θεία χειρότερα και από αυτούς οι οποίοι ακόμα βρίζουν τον Χριστό και την Παναγία. Γιατί τούτος ήξερε τι έγραφε. Πολλοί από εκείνους οι οποίοι βρίζουν δεν ξέρουν ποιοι είναι αυτοί. Τους είδανε μόνο ζωγραφισμένους στις εικόνες. Υπάρχει τεράστια διαφορά μεταξύ της ύβρις της μίας και της ύβρις της άλλης. Βρίζουν τον ίδιο τον Θεό και τον κάνουν τιμωρό, ο οποίος θέλει να τιμωρήσει τον γιο του, τον Κύριο Τιμόνιο Ιησού Χριστό, και τον παραδίδει στη γλέφη και την ηρωνία των ανθρώπων. Παραδίδοντας τον σε έναν άδικο θάνατο χωρίς την τέληση του Κυρίου μας, όπως αναφέρει ο Σέφυρος και ο Ευτύχης. Και έτσι οι άνθρωποι χωρίς καμία ελπίδα γίνονται αντικείμενα εκμετάλλευσης. Αριθμοί, ζώα χωρίς καμία απολύτως λογική. Στον τοίχο, στον τοίχο. Στον κρεμό, στο ρέμα. Στη φωτιά, στην απώλεια. Να την χαίρονται τέτοια πίστη και τέτοια θρησκεία. Δεν είναι όμως ορθοδοξία αυτή. Και πώς λοιπόν συμφωνήσανε, αγαπητοί μου? Συμφωνήσανε. Από το 20 μέχρι σήμερα τι κάνουν? Προσπαθούν σιγά σιγά να την περάσουν στις κοινωνίες. Και τα έχουν καταφέρει καταπληκτικά. Εκεί λοιπόν από το 1920 και μετά μιλάνε, μαλώνουνε, επιχειρούνε για του λόγου, για να δείξουν τη ρητορία τους, να δείξουν στον κόσμο ότι διαφωνούν και προσπαθούν να τα βρούνε, ενώ είναι όλα συμφωνημένα και έχει ευλογηθεί η ένωση, η οποία έγινε ουσιαστικά από εκείνη τη στιγμή, στείλουν μια τέλεια, καλωστημένη, καλοκουρδισμένη θεατρική παράσταση με έναν άψογα κατασκευασμένο μηχανισμό της άγνοιας του ανθρώπου, ότι συζητάνε στο βάθος των αιώνων και ότι κάποτε θα βρουν τις λύσεις στις διαφορές τις οποίες έχουμε. Ότι έχουμε. Όχι όμως εκείνες οι οποίες μας διδάσκουν. Η διαφορά μας μεγάλη είναι ότι δεν έχουν χάρη. Δεν έχουν ιεροσύνη. Δεν έχουν Θεό. Δεν έχουν τίποτα. Είναι γυμνοί, θεατρίνοι που βρήκανε τις ευαίσθητες κορδές των ανθρώπων, σπουδάσανε ψυχολογία για να μπορούν να πηγαίνουν τον καθένα όπου θέλουν, όπως θέλουν, για όσο θέλουν και όποτε τους καπνίσει να τους παραδείσουν άχρηστους. Εμείς δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε σε αυτή την καταστροφή. Δεν γίνεται. Να είμαστε θεατές μιας τέτοιας θεατρικής παράστασης. Γιατί πρέπει και εμείς να συμφωνήσουμε? Είναι θέμα σωτηρίας, αγαπητή μου, ψυχής. Είναι
τεράστιο το θέμα, αγαπητοί. Δεν είναι τόσο απλό. Και η απόδειξη φαίνεται στο γεγονός αυτό που είπαμε και τις προάλλες. Οι μόνοι στημένοι εχθροί για αυτούς είναι οι Ιακωβίτες. Και με αυτούς έχουν συμφωνία. Δεν μπορεί να έχουν με τον Πάπα και να μην έχουν με τους Ιακωβίτες. Οι διαφορές είναι πολύ μικρές μεταξύ των Ιακωβιτών και των Παπικών. Όπως των Παπικών με τους Εβραίους. Η μόνη τους διαφορά είναι ποιος θα κυβερνάει τον κόσμο. Αν θα είναι ένας ή αν θα είναι δύο κεφαλές. Ποιος θα πάρει την πρώτη και τη δεύτερη εξουσία. Και μας κοροϊδεύουν κατηγορώντας τους Ιακωβίτες. Ότι είναι ο χειρότερος εχθρός, ταυτίζοντας εμάς τους Ορθοδόξους με ό,τι χειρότερο υπάρχει στον κόσμο. Και αυτή την γνώση την έχουν πολύ καλά οι πατριάρχες μέσα στο κεφάλι τους. Μπορεί να μην το γνωρίζουν κάποιοι κήρυκες. Δευτέρας και Τρίτης διαλογής. Εμπειρικοί μελετητές του Λόγου του Θεού. Όχι σπουδασμένοι. Και τους βλέπουμε λοιπόν να χωρίζονται, να διαμαρτύρονται, να φωνάζουν άνευ λόγου και αιτίας. Όπως τα βλέπουμε και σήμερα. Με ιερείς οι οποίοι κόβουν το μνημόσυνο των δεσποτάδων της επισήμου Εκκλησίας και παραμένουν πάλι μέσα στον ίδιο χώρο. Δεν μπορούν να ακολουθήσουν το δρόμο της πατρός της Αίγυπτος. Είναι χειροπόδαρα δεμένοι. Ενώ θέλουν. Όμως δεν. Γιατί? Γιατί δεν γονατίζουν να κλάψουν και να παρακαλέσουν τον Κύριο μας να επέμβει δυναμικά στη ζωή τους. Παραμένουν και να είναι πίσω και βλέπουμε την εθνική μας αδυναμία. Όχι την προσωπική αδυναμία του καθενός, την εθνική μας αδυναμία. Ότι είμαστε πολλά κομμάτια. Λες και αυτοί είναι από άλλο έθνος. Το ότι ξεχώρισαν κατευθείαν και δεν άντεξαν τις βλασφημίες, αυτό το φαινόμενο το να χωριστούν από το κακό τμήμα αυτής της θεατρικής παράστασης δεν το είδανε. Ότι είμαστε εμείς 4-5 κομμάτια όλου παραδόξου θαύματος. Πώς το βλέπουμε τόσο καθαρά? Προφανώς και δεν είναι προκειμένο. Στον δικό μας τον χώρο. Γιατί η ανθρώπινη αδυναμία κυριαρχεί. Και όποιον νικήσει κολλάζεται. Ναι, αλλά εδώ υπάρχει η Ορθοδοξία. Εδώ είναι η Εκκλησία. Δεν έχει συμφωνία με τον διάβολο και τα παιδιά του. Αυτή είναι η διαφορά. Ότι αυτούς με τους οποίους έχουν κόψει την εκκλησιαστική επικοινωνία έχουν άμεση επικοινωνία με τον μαύρο. Δεν είναι απλά η ανθρώπινη αδυναμία. Είναι εκείνος ο οποίος προώθησε, τους έστρωξε τους γραμματείς και τους φαρισαίους να σταυρώσουν τον Κύριο. Δεν είναι απλά προσωπικοί μας εχθροί. Είναι εχθροί των ψυχών μας. Δεν γονατίζουν όμως. Μακάρι να τα καταφέρουν. Ποιος δεν θέλει την μετάνοια των πολλών για να συμμορφθούμε. Και εμείς έχουμε να μάθουμε πάρα πολλά από εκείνους που έχουν πνευματικά χαρίσματα και τα καλλιεργούν, αλλά όχι στα σωστά χωράφια. Σε χωράφια τα οποία δεν θα μισθωθούν. Και όταν το γνωρίζεις αυτό και το βλέπεις και παραμένεις μέσα σε εκείνο το χωράφι, δεν θα σε κοιτάξει με αγάπη και στον Υιό Χριστός. Θα σου μιλήσει πολύ βαριά. Θα σου πει, δεν σε γνωρίζω. Φύγε από κοντά μου, παιδί της αμαρτίας. Ήξερες ότι ο χώρος ο οποίος είναι με ξανασταυρώνει, γιατί κάθεσες? Δεν είναι ότι σου είπα μια βαριά κουβέντα. Είναι ότι βάζω στο στόχο την ψυχή σου. Άλλο να σε πω μια βαριά κουβέντα. Άλλο να κάνω κάτι ως άνθρωπος και άλλο να θέλω να πάρω την ψυχή σου και να την δώσω στον αγύριστο. Έχει τεράστια διαφορά. Εσύ λοιπόν ο ποιμένας της επισήμου Εκκλησίας που το είδες αυτό, αξιώθηκες να το δεις, φωτίστηκες να το δεις. Γιατί συνεχίζεις και ακολουθάς το σκοτάδι? Γιατί. Και δεν έκανες. Ότι πλανήθηκα από την θεατρική παράσταση αυτήν με μωρές συζητήσεις
γενεαλογίες, χωρισμούς, μάχες δικηγορικές. Παραπέμπεται σε άλλη σύνοδος. Θα συσταθεί επιτροπή από κατηρτισμένους επιστήμονες της εκκλησιαστικής επιστήμης, οι οποίοι θα το δούνε το θέμα. Ποιες επιτροπές? Ποιοι κατηρτισμένοι επιστήμονες? Δεν έχει η Εκκλησία τις συνόδους? Δεν έχει η Εκκλησία τους πατέρες? Τι είναι οι σύνοδοι και οι πατέρες? Τα ψίχουλα τα οποία πέφτουν από τις τράπεζες των πλουσίων τούτου του κόσμου? Ή μήπως έχουν να ασχοληθούν οι αρχιερείς με τα χωράφια τους, τις γυναίκες τους και τα ζώα τους? Τι κάνουν δηλαδή οι πατέρες? Ποιες εποχές? Αν ήταν ο Χριστός στη δική του εποχή, δεν χρειαζόταν να μεταδώσει την ευλογία στους Αποστόλους και στους πατέρες αγαπητοί. Σε κάθε εποχή θα κατέβασε και έναν ουρανοκατέβατο. Αναλόγως με την ανάγκη, θα ερχόταν κάποιος από εκεί ψηλά και θα μας φώτιζε. Τόσο απλά, αφού κάθε εποχή είναι διαφορετική. Αφού οι άνθρωποι της κάθε εποχής είναι πλάσματα άλλου δημιουργού. Αλλά δεν είναι έτσι. Όλα αυτά υπόθηκαν και λέγονται για έναν μόνο σκοπό. Να μπορούμε να πλανούμε τους ανθρώπους λέγοντας ψέματα τους ιδίους μας, τους εαυτούς. Και κλείνουμε λοιπόν τη σημερινή μας ομιλία με έναν πολύ σημαντικό λόγο, για να μην το λησμονήσουμε. Η πρώτη λοιπόν Οικουμενική Σύνοδος και η δεύτερη και η τρίτη και η τέταρτη έκαναν συζητήσεις με τους αιρετικούς επί σειρά ετών. Όχι όμως αιωνίως. Είχαν συζητήσεις μέχρι που βγήκαν αποφάσεις. Και οι αποφάσεις αυτές οι οποίες βγήκαν ήταν τελεσίδικες. Και με τους διαφωνούντες συζητούσαν μόνο επί της συμφωνίας της Οικουμενικής Συνόδου. Εδώ σήμερα υπάρχει συμφωνία του 1920 και συζητάνε αναμεταξύ τους και με τα αδελφάκια τους επί της συμφωνίας του 1920. Όχι επί της Ορθοδοξίας, όχι επί του βαπτίσματος, όχι επί της αποδοχής των Οικουμενικών Συνόδων. Οι Ορθόδοξοι, όταν έκλεινε η υπόθεση της Συνόδου, συζητούσαν περί μετανοίας των αιρετικών προς την Ορθόδοξη Εκκλησία και αποδοχής των αποφάσεων. Εδώ όμως δεν υπάρχει άλλη πλευρά. Η άλλη πλευρά είμαστε εμείς. Εμάς ζητάνε να μετανοήσουμε, να πέσουμε στα γόνατά τους και να ξαναξεκινήσουμε από το μηδέν. Γιατί είμαστε εμείς υπό το μηδενός, όπως ισχυρίζονται. Υπάρχει τεράστια διαφορά. Ότι οι πατέρες μιλούσαν μετά τη Σύνοδο περί μετανοίας των αιρετικών. Σήμερα όμως δεν τίθεται θέμα. Σήμερα εκείνοι οι οποίοι έχουν την Ορθόδοξη Εκκλησία στα χέρια τους είναι ήδη κολλασμένοι. Δεν ξέρω με ποιον τρόπο, ειδικά στο υψηλότερο επίπεδο των Πατριαρχών και των Αρχιεπισκόπων, μπορεί να υπάρχει η μετάνοια. Δεν το γνωρίζω. Είμαι ξεκάθαρος. Αν υπάρχει. Το κακό είναι τεράστιο. Ο Άριος δεν σώθηκε. Πώς θα σωζότανε? Αφού δεν ήταν όλοι σαν τον ίδιο. Το δηλητήριο το οποίο έπεφτε στην κάθε καρδιά, σκότωνε. Πώς θα μπορούσε να σωθεί εκείνος? Πώς να ήθελε με τόσο μεγάλο εγωισμό τον οποίο είχε? Ξέρετε τι εγωισμό είναι η ηθική των αιρέσεων? Όσο είχε και ο πατέρας του, ο διάβολος. Δεν συζητούσαν οι πατέρες στην ανατροπή των αποφάσεων, όπως και δεν συζητάνε σήμερα επί την απόφαση του Δωροφαίου Προύσης, του τοποτηρητή του πατέρφη του θρόνου. Είναι δεδομένο. Και εμείς καθόμαστε και πετάμε χαρδαετούς. Παλαιό και νέο είναι το ίδιο. Χριστός ο ένας, Χριστός ο άλλος. Ευαγγέλιο το ένα, Ευαγγέλιο το άλλο. Ναι, αλλά δες τη ζωή του Χριστού. Διάβασε το Ευαγγέλιο για να δεις αν είναι το ίδιο ή δεν είναι το ίδιο. Σε όλα τα πράγματα στη ζωή μελετάς. Κάνεις έρευνα και μετά αποφασίζεις. Στο συγκεκριμένο αρνείσαι τη σωτηρία σου. Αρνείσαι το φως.
και διαστρέφεις την αλήθεια όταν λες ότι όλα είναι το ίδιο. Πάλι θα το ξαναπώ. Ότι έχουμε να διορθώσουμε άπειρα, έχουμε να διορθώσουμε. Την πίστη μας όμως δεν την ξεπουλάμε. Είναι το τελευταίο μας ανάγωμα. Και ζητάμε από τον Θεό επ' αυτής της ελπίδας, μέσα από τις αμαρτίες μας, να γίνει έλεος. Αυτό ζητάμε. Δεν λέμε ότι η καθημερινότητά μας είναι η έκφραση της πίστης μας, όπου με τα άπειρα μας αμαρτήματα προσβάλλουμε την πίστη μας. Όχι. Η πίστη μας είναι ο δρόμος της σωτηρίας της ψυχής μας. Δηλαδή η ζωή του Ιησού. Επ' αυτής της αλήθειας ζητάμε αγάπη από τον Θεό. Να δώσει λίγο χρόνο να διορθωθούμε και να μην φύγουμε αδιάβαστοι για τη σωτηρία των ψυχών μας. Να μας δώσει φώτιση να μπορούμε να ξεφύγουμε. Αν είμαστε πια τόσο αδύνατοι, τόσο τελειωμένοι, τόσο τερματισμένοι και από την Θεία Χαρή και από την ηθική χάρη. Το ζητάμε να μας βοηθήσει στην απιστία μας. Γιατί πιστεύουμε πάνω σε αυτή την αρχή. Οι αιρετικοί δεν πιστεύανε πάνω σε αυτή την αρχή. Και αυτή η απόφαση πριν από 97 χρόνια δεν πιστεύει πάνω σε αυτή την αρχή. Γιατί θα τους καλούσε σε μετάνοια. Δεν συζητάνε εκείνα δηλαδή τα οποία είπαν οι πατέρες. Αιρετικόν άνθρωπο με τα μία και δύο, με τα πρώτα και δευτερόν νομοσία παρεντού, ηθώς ότι εξεστράπτεται, ότι παρεκτράπηκε, ότι ούτως και αμαρτάνει ως αυτοκατάκριτος. Εδώ βέβαια, σε αυτό το σημείο, η επίσημος εκκλησία και οι πτυχιούχοι, ακαδημαϊκοί και άλλοι πανεπιστημιακοί δεν παραδέχονται ως αιρετικούς, τους πατικούς. Θεωρούν αιρετικούς εμάς. Ανεξάρτητα από το αν δεν μπορούν να αποδείξουν την αίρεσή μας. Επειδή δεν ακολουθάμε τα πιστεύω. Στη συντηρητική πτέρυγα όμως της Εκκλησίας, σε εκείνους οι οποίοι ελέγχονται από τη συνείδησή τους, σε όσα γίνονται επί των κεφαλών τους, υπάρχει θέμα. Δεν μπορεί να τον καταδικάσει στον αιρετικό και να το λες ότι δεν έχει η ιεροσύνη, ότι δεν έχει Θεό μέσα του και ότι είναι ένας διάβολος ο οποίος φοράει σάρκα και κινείται εναντίον σου και να δέχεσαι ότι είναι προστάτης της αλήθειας ο επίσκοπός σου ή ο πατριάρχης σου, ο οποίος συμφωνεί με αυτόν ο οποίος έρχεται απέναντί σου για να σε σκοτώσει. Δεν είναι δυνατόν εδώ τα παιδιά σου να τα απαγορεύεις, να παντρευτούν με μουσουλμάνους, με Ιαχωβίτες, με αιρετικούς, βάζοντας φραγμό στην επιθυμία τους, στον έρωτά τους και να αφήνεις τους αδελφούς σου στα πέρατα της οικουμένης να το δέχεσαι ότι μπορούν να κάνουν τα ακριβώς αντίθετα από αυτά τα οποία εσύ διδάσκεις. Και απαιτείς από τα παιδιά σου να παντρεύονται το σκοτάδι με το φως. Ποιον χριστοκοίνωνας, με ποιον είσαι αδελφός, τι σε ενώνει εσένα με εκείνους τους πόλεις εκεί. Ότι η χώρα εκείνη είναι διαφορετική, ότι οι νόμοι, ότι η συνήθεια, ότι η αντίληψη υποχρεώνει τους χριστιανούς και μάλιστα τους ιερείς και τους επισκόπους να συμβιβάζονται και να δέχονται τους γάμους. Όχι και λίγο. Άρα λοιπόν το Πνεύμα το Άγιο έχει δύναμη στην Ελλάδα, αλλά δεν έχει δύναμη στο εξωτερικό. Είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν. Τι φρίκη είναι αυτή την οποία ζει και βιώνει η Εκκλησία. Τι είδους τρέλα. Τι δαιμόνια καινούργια είναι αυτά. Τα οποία θα συναντήσουν τα φυσικά πνεύματα της κακίας και δεν θα ξέρουν πώς να τα χαιρετήσουν. Φοβούμενα μήπως είναι ανώτερα, μη γνωρίζοντας ότι είναι κατώτερα. Δηλαδή εδώ στην Ελλάδα υπάρχει ευλογία, εκεί είναι απλά δύσκολα. Είναι πολύ δύσκολα η καλοσύνη να μπορέσει να νικήσει την κακία. Εδώ μπορούμε να γνωρίζουμε και να προσευχηθούμε, εκεί δεν μπορούν. Εδώ ασκείται η αγιότητα, εκεί δεν ασκείται. Γιατί
Μήπως όταν έστειλε ο Κύριος μας τους Αποστόλους του στα πέρατα της οικουμένης, αγαπητοί, τους είπε άλλα πράγματα. Μήπως το Πνεύμα του Άγιο είπε στις σκέψεις και στα στόματα των Αγίων να διδάξουν κάτι άλλο όταν πήγαν στην Ιταλία, στην Ισπανία, στη Λιβύη, στην Αγγλία, στην Γερμανία, στην Περσία, στην Αίγυπτο. Ρωτάω μήπως το Πνεύμα του Άγιο δεν ήταν και μήπως στο στόμα του κάθε Αποστόλου αναλόγως με τις συνήθειες τις οποίες είχαν έλεγε και τα ανάλογα, κόβοντας και ράβοντας τον Χριστό στις ανάγκες και στις επιθυμίες του κάθε λαού. Έχουμε δηλαδή διαφορετικές ηθικές. Έχουμε άλλο σώμα και αίμα Χριστού. Ναι, προφανώς αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχει τεράστια διαφορά. Όχι όμως συμφωνία. Δεν παντρεύεις έναν αναβάπτιστο με έναν βαπτισμένο. Τον κανονίζεις αλλιώς. Τον οικονομείς αλλιώς. Δεν μπορούμε λοιπόν να αποδεχθούμε αυτή τη φοβερή τρέλα. Συμφωνώ ότι την εποχή των Αγίων Αποστόλων, όταν ξεκινούσε ο λόγος του Θεού, είχαν να αντιμετωπίσουν άλλες δυσκολίες. Ναι, αλλά χρονικά δεν είμαστε εκεί. Έχουν περάσει 2.000 χρόνια. Έχουμε ευθύνη μεγάλη. Δεν θα στείλεις στο εξωτερικό απλούς θεολόγους. Θα στείλεις στο εξωτερικό φωτισμένους πατέρες που θα βάλουν γερές βάσεις για την πίστη. Και αυτούς τους οποίους θα βαπτίσεις δεν θα τους φέρεις δια του μυστηρίου του γάμου με τον αβάπτιστο. Δίδαξε η Εκκλησία από τα αρχαία χρόνια τι γινόταν σε αυτές τις περιπτώσεις. Υπάρχουν επαναλαμβανόμενες περιπτώσεις. Δεν αμφιβάλλω. Αλλά δεν ήμασταν όπως ήμασταν τότε. Έχουμε εμπειρία τόσων αιώνων. Η ελληνική διασπορά στα πέρατα της οικουμένης δεν έγινε χθες. Στην Αμερική και στην Αυστραλία έχουν 100-150 χρόνια. Κρατήσαν όμως επαφή με τη ζώσα Εκκλησία των Αγίων Αποστόλων. Ή πήγαν και εκεί πέρα και συμβιβάστηκαν με τις σκοτεινές στοές των αμαρτωλών χρηματιστών του κόσμου. Και είπανε δεν βαριέσαι να περάσουμε καλά και εμείς. Και τι να κάνουμε. Και αφήνουν μερικούς κληρικούς μονάχους τους να βγάζουν τα κάστανα από τη φωτιά. Και να βλέπουν τις κεφαλές τους να βρίσκονται αλλού. Και να σκανδαλίζουν ακόμα και ανθρώπους άλλων λαών που βαπτίζονται και βλέπουν τις τεράστιες διαφορές μεταξύ των κληρικών και των επισκόπων. Μην κοροϊδευόμαστε. Μην κοροϊδευόμαστε. Τα χρόνια τα οποία έχουν περάσει έχουν πλούσια εμπειρία. Για να φέρεις δύο ανθρώπους εις γάμο κοινωνία δεν είναι όλα κορμιά. Δεν είναι ζώο της ζούγκλας ο άνθρωπος. Δεν φέρεις δύο πνεύματα του ουρανού σε πνευματική κοινωνία. Γιατί ο άνθρωπος φοράει και σάρκα. Εκείνος που βαπτίστηκε, καλώς βαπτίστηκε. Αλλά πρέπει και η άλλη πλευρά να βαπτιστεί, για να τους ενώσεις με το μυστήριο του πνευματικού γάμου. Γιατί ο γάμος των μελών της Εκκλησίας είναι πνευματικός. Έχει την ανθρωπινή φύση. Αλλά επί της ουσίας είναι η ένωση ψυχών. Και όταν αυτές ενωθούν οι ψυχές, εννοείται ότι είναι και σωματικά δεμένες. Πώς λοιπόν θα παντρέψεις τον χριστιανό, θα τον φέρεις σε μία τελετή με έναν αβάπτιστο και θα κάνεις την θρησκεία του και τη θρησκεία μας ένα. Δεν γίνεται. Μιλάς για άλλο Χριστό. Μιλάς για άλλη Μαρία. Μιλάς για άλλη Εκκλησία. Όχι την Εκκλησία του Χριστού. Μιλάς για την Εκκλησία του Σατανά. Δεν παντρεύονται, αγαπητοί μου, τα πιστεύω των ανθρώπων. Δεν είναι ομοτράπεζος ο Χριστός με τον Ιούδα τον Ισκαριώτη μετά την προδοσία. Δεν είναι ομοτράπεζος με τον απατεώνα τον Μωάμεθ. Δεν μπορεί να είναι
ομοτράπεζος με τον σατανά, ο οποίος καθοδηγεί τους σατανιστές. Δεν γίνεται. Γιατί είναι διαφορετικός. Γιατί είναι διαφορετικός? Γιατί σταυρώθηκε με τη δική του θέληση. Γιατί όλοι αυτοί δεν σταυρώνονται. Γιατί αυτόν τον οποίο εμείς διδάσκουμε, οι Εβραίοι τον λένε κακούργο. Οι παπικοί ψάχνουν να βρουν το σεντόνι με το οποίο τυλίχθηκε το σώμα του Κυρίου για να βρουν το αίμα του και να κάνουν πειράματα πώς παντρεύει θρησκείες. Άφησε τον στον δρόμο του. Κάνανε παιδιά μεταξύ τους, όπως γίνανε και τότε. Αν θα κάνουν 2 και 3 παιδιά, αυτά τα παιδιά τι θα είναι, μισά έτσι, μισά αλλιώς? Τότε γιατί δεν άφησε και ο Χριστός τους Αγίους Αποστόλους να κάνουν και λίγο τη ζωή τους? Άνθρωποι δεν ήτανε, δεν κοπιάσανε, δεν ιδρώσανε, δεν ματώσανε, δεν διωχθήκανε, τα πάντα πάθανε. Δεν αξίζαν οι άνθρωποι και λίγη χαλάρωση. Τι Θεός ήταν αυτός? Τι κατανόηση είχε? Έτσι είναι. Εδώ εμείς τα γνωρίζουμε. Και ξέρουμε ότι αν μας πει ο θάνατος στη λέξη δεν πειράσει, ή θα διορθωθώ αύριο, ή το απόγευμα, ή όταν γεράσω, το μαύρο σκοτάδι θα μας κάνει. Να λέμε την αλήθεια μας. Μην κοροϊδευόμαστε. Θα κλείσουμε τα μάτια μας και θα κλαίμε ατελείωτα. Μην έχουμε την άποψη των μασόνων. Ας φτάσουμε στα 120. Εκεί όταν δούμε, θα δούμε. Τι θα δεις? Θα έχεις μάτια να δεις? Τι θα ακούσεις? Θα τα ακούσεις όλα. Τι θα πεις? Αυτό μπροστά σου θα είναι μια ζωή κατηγορούμενη. Σε ποιον θα απολογηθεί ο αυτοκατάκριτος? Το είπε. Ότι είναι αυτοκατάκριτοι. Γιατί ξέρουν την αλήθεια και προσπαθούν να φέρουν τα πάνω κάτω. Αυτούς λοιπόν, αγαπητοί μου, τους αγώνες των πατέρων της Εκκλησίας μας, να σεβόμαστε, να αγαπάμε, να εκτιμάμε, να προσπαθούμε να τα κάνουμε δικά μας, τα μαθαίνουμε και στα παιδιά μας όσο μπορούμε για να αξιοποιούμε τις βασιλείας των ουρανών και τις υπεράπτες αυτών των Αγίων. Και να μην παρασυρθούμε, αγαπητοί μου, από τους σημερινούς πανεπιστημιακούς που και τρώνε και πίνουν και αγαπάνε και το χρήμα, αγαπάνε και τον εαυτό τους και δεν έχουν χάσει τίποτα από κανέναν. Γιατί δεν έχουν αντίπαλο. Έναν αντίπαλο έχουν μόνο, αγαπητοί μου, τον διαχωρισμό εκκλησίας-κράτους. Γιατί εκεί θα χάσουν την πελατεία τους. Εκεί θα χάσουν τη δύναμή τους. Και γι' αυτό και προετοιμάζονται κατάλληλα, γιατί βλέπουν ότι έρχεται. Μόνο αυτός είναι ο φόβος τους. Μην τυχόν και χάσουν τη θέση τους. Οι υψηλά ιστάμενοι δεν τη χάνουν. Αλλήμον σε εκείνους που πιστέψαν σε αυτά, όταν ο διάβολος θα τους πάρει από κάτω το χαΐ για να πάρει τις ψυχές τους μέσα από την απογοήτευση. Θα γίνει με τον οποιοδήποτε τρόπο. Είτε τον καλό, είτε τον ανάποδο. Εμείς να ευχόμαστε και να προσευχόμαστε όσοι είναι καλοπροαίρετοι, όταν θα γίνει αυτό, όταν δηλαδή ο διάβολος θα πάρει κάτω από τα πόδια αυτών των κληρικών, των θεολόγων και όλων των υπολείπων σπουδαίων της επισήμου Εκκλησίας, να βρουν τη δύναμη να πούν ένα Κύριε ελέησον και να είναι από την καρδιά τους, όχι από την ανάγκη τους. Από την καρδιά τους να είναι, γιατί θα έχουν νιώσει την πλάνη τους και το παραμύθι τους. Και εμάς ο Θεός να μας στηρίζει στον πνευματικό αγώνα της ορθοπραξίας. Μόνο η πίστη, δύσκολα. Πολύ δύσκολο σου πει, αγαπητοί μου. Μόνο με την πίστη και τον σεβασμό. Μην παίξουμε με τη φωτιά. Είναι επικίνδυνα η Ορθοδοξία χωρίς την ορθοπραξία. Πολύ επικίνδυνο παιχνίδι. Να σε μες στην αλήθεια και να ζεις στο σκότος. Να λες την πειράζει. Εδώ είναι η αλήθεια. Όλοι οι άλλοι είναι ψέματα. Και εσύ να ζεις το ψέμα. Πολύ επικίνδυνο, αγαπητοί μου. Απίστευτα επικίνδυνο. Πιθανότητα μία, δεν ξέρω πού. Κι αν υπάρχει αυτή η πιθανότητα. Γιατί κανείς δεν ξέρει με τι πρόθεση το λέει, αγαπητοί. Μιλάει και η σάρκα. Προσέξτε. Μιλάει και η σάρκα. Και η σάρκα έχει απίστευτη δύναμη επάνω στον άνθρωπο. Μην τα υποτιμάμε αυτά, αγαπητοί μου. Ας τα έχουμε πάρα πολύ σοβαρά υπόψη μας.
Καλή φώτιση. Αμήν. Την πάσαν ελπίδα μου είσαι ανατίθυμη, μήτε του Θεού, φύλαξον ημάς υπό την σκέπην σου.